Κυρία Πρόεδρε, Ρομπέρτα, σας καλωσορίζω με χαρά στην Ελλάδα, την οποία επισκέπτεστε για δεύτερη φορά με την ιδιότητα της Προέδρου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Σε μια στιγμή, μάλιστα, που δεν θα μπορούσε να είναι πιο κατάλληλη, καθώς η παρουσία σας συμπίπτει με τα εγγένεια του Europa Experience. Βρεθήκαμε πριν από λίγο σε αυτόν τον πραγματικά εντυπωσιακό διαδραστικό χώρο στο κέντρο της Αθήνας, που δίνει μια ευκαιρία στους νέους συμπολίτες μας, στις νέες Ελληνίδες και στους νέους Έλληνες, να έρθουν σε επικοινωνία με το τι πραγματικά σημαίνει το ευρωπαϊκό εγχείρημα, και νομίζω ότι είναι μια πραγματικά σημαντική πρωτοβουλία ουσίας. Νομίζω είδατε και εσείς στα μάτια των νέων παιδιών το ενδιαφέρον τους για τις διαδραστικές εμπειρίες που προσφέρει αυτός ο χώρος. Και αυτό νομίζω ότι είναι πολύ κρίσιμο σε μια εποχή όπου δυστυχώς οι φωνές των λαϊκιστών, εκ δεξιών και αριστερών, ακούγονται πολύ δυνατά. Και νομίζω ότι σε αυτήν την συγκυρία είναι πολύ σημαντικό να εκπαιδεύσουμε ειδικά τους νέους μας, γιατί η Ένωση συμβάλλει στην ειρήνη αλλά και στην ευημερία της Υπήρου μας. Και για τον ρόλο αυτόν συζητήσαμε σήμερα αναλυτικά με την κυρία Πρόεδρο, εν ώψη και της ανάληψης της Προεδρίας του Συμβουλίου από την χώρα μας, το δεύτερο εξάμηνο του 2027. Σε αυτό το οποίο καταρχάς συμφωνούμε είναι ότι οι σύνθετες προκλήσεις απαιτούν άμεσες, γενναίες και δυναμικές απαντήσεις. Πολύ περισσότερο όταν η πολύ, θα έλεγα, ρευστή διεθνή κατάσταση απαιτεί από την Ευρώπη να ενηλικιωθεί και να οριμάσει γεωπολιτικά. Να κάνει στρατηγικές επιλογές πια, οι οποίες θα είναι κρίσιμες, όχι μόνο για την ευημερία των λαών της, αλλά και για την ασφάλειά τους. Αλλά να ενδυναμώσει παράλληλα και τις σχέσεις μεταξύ των κρατών μελών. Συζητήσαμε τις διπλωματικές εξελίξεις γύρω από το ζήτημα της Ουκρανίας. Για ακόμα μια φορά επαναλάβαμε την ανάγκη της παροχής ουσιαστικής στήριξης προς τους αμυνόμενους Ουκρανούς. Στην κατεύθυνση αυτή, άλλωστε, κινήθηκαν και οι πολύ σημαντικές ενεργειακές συμφωνίες, τις οποίες υπογράψαμε πριν από λίγες εβδομάδες με τον πρόεδρο Ζελένσκι, εν ώψη ενός δύσκολου χειμώνα, με την Ελλάδα να παίζει έναν κρίσιμο ρόλο στην παροχή φυσικού αερίου προς τη δοκιμαζόμενη Ουκρανία. Ο στόχος, βέβαια, τώρα που φαίνεται πάλι να υπάρχει μια νέα κινητικότητα, δεν μπορεί να είναι άλλος από μια δίκαιη και βιώσιμη ειρήνη. Πρέπει να είναι όμως μια ειρήνη η οποία οφείλει να είναι συμβατή και με τα συμφέροντα ασφαλείας των ευρωπαϊκών κρατών. Η Ευρώπη οφείλει να είναι παρούσα, όχι με λόγια, οφείλει να είναι παρούσα με πράξεις. Διαφορετικά, όχι μόνο δεν θα γράψει την δική της ιστορία, αντίθετα η ιστορία θα την προσπεράσει. Μιλήσαμε αρκετά και έχουμε συζητήσει πολλές φορές και στα πλαίσια της τακτικής ενημέρωσης της Προέδρου στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο για τα ζητήματα της ευρωπαϊκής ανταγωνιστικότητας, κάτι το οποίο προσωπικά θεωρώ ότι είναι η πρώτη πρόκληση την οποία σήμερα αντιμετωπίζει η Ήπειρός μας. Συμφωνούμε επί της αρχής στην ανάγκη να εφαρμοστούν, να υλοποιηθούν πιο γρήγορα οι προτάσεις των εκθέσεων Ντράγκη και Λέτα. Αφετέρου, στην απέτηση για μια πραγματικά ολοκληρωμένη ενιαία αγορά, η οποία θα προσφέρει ουσιαστικές δυνατότητες ανάπτυξης σε όλες τις επιχειρήσεις από όλα τα κράτη-μέλη της. Και σε αυτό το πλαίσιο επιμένω ότι οι πρωτοβουλίες όπως η Ένωση Αποταμιεύσεων και Επενδύσεων, η Ενεργειακή Ένωση, ώστε να αποκτήσουμε επιτέλους συγκλίνουσες χαμηλές τιμές ενέργειας σε όλη την Ευρώπη, η απλοποίηση του ρυθμιστικού πλαισίου, καταπολέμηση της γραφειοκρατίας, κάτι το οποίο θα έπρεπε να είναι τόσο προφανές, όμως και αυτό συναντά δυσκολίες στην υλοποίησή του, το νέο 28ο καθεστώς για τις νεοφυείς επιχειρήσεις, όλες αυτές είναι κρίσιμες προτεραιότητες. Έχει περάσει παραπάνω από ένας χρόνος από τότε που ο κύριος Ντράγκη έγραψε την έκθεσή του και η αλήθεια είναι ότι η πρόοδος την οποία έχουμε πετύχει, παρά την επί της αρχής συμφωνία, δυστυχώς δεν είναι αυτή που θα θέλαμε. Οι ευρωπαϊκές επιχειρήσεις σήμερα αντιμετωπίζουν υπερβολικά κόστη συμμόρφωσης με ρυθμίσεις που πολλές φορές και εμείς οι ίδιοι αναγνωρίζουμε ότι είναι αχρίαστες ή υπερβολικές. Και αυτή η απλοποίηση είναι απαραίτητη για να εξαλείψουμε αυτά τα εμπόδια. Αυτό εξάλλου εξυπηρετούν και οι νομοθετικές πρωτοβουλίες Omnibus που έχουν προταθεί από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Αλλά όλα αυτά, όπως ξέρει
η κυρία Πρόεδρος, απαιτούν ομοφωνία στο Συμβούλιο, αλλά και πλειοψηφίες στο Κοινοβούλιο. Και δεν είναι εύκολες αυτές οι πλειοψηφίες να βρεθούν σε ένα τόσο πολυφωνικό σώμα. Απαιτείται διάλογος και σύνθεση, ευελιξία και βούληση. Απαιτείται όμως και μερικές φορές τόλμη να υπερβούμε τα όρια των πολιτικών μας οικογενειών και των ιδεολογικών μας αφετηριών. Και θέλω πραγματικά να εκφράσω τον θαυμασμό μου και τη χαρά μου που πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου σε αυτή την τόσο δύσκολη συνθήκη είναι η Ρομπέρτα, η οποία έχει αποδείξει ότι έχει τη δυνατότητα και να ακούει και να συνθέτει, αλλά και να παίρνει αποφάσεις όποτε αυτό χρειάζεται για να βρούμε τις ευρείες πλειοψηφίες, οι οποίες είναι απαραίτητες για να μπορέσει η Ευρώπη να προχωρήσει γρήγορα και να ανταποκριθεί και στις ανάγκες των πολιτών της, αλλά να μπορέσει να αντισταθεί και στον αδυσόπιτο παγκόσμιο ανταγωνισμό. Επιμένοντας αυτές τις συγκλήσεις, θέλω να μιλήσω λίγο για το πολυετές δημοσιονομικό πλαίσιο. Οι βελτιώσεις που παρουσίασε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή στην αρχική πρότασή της καλύπτουν σε κάποιο βαθμό και τις δικές μας επιφυλάξεις. Για μας, ανταγωνιστικότητα και συνοχή είναι δύο όψεις του ιδίου νομίσματος, έχοντας την ενιαία αγορά ως την γέφυρα που τη συνδέει. Όσο για την κοινή αγροτική πολιτική, κεντρικό πυλώνα του ευρωπαϊκού οικοδομήματος πρέπει να γίνει πιο αποτελεσματική, πρέπει να δώσει βάρος στην κοινή αγορά και πρέπει ταυτόχρονα να συνδυαστεί και με δράσεις προσαρμογής στην κλιματική κρίση, ειδικά στο κρίσιμο ζήτημα της διαχείρισης του νερού, κάτι το οποίο απασχολεί όλες τις χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου. Σε ό,τι αφορά την άμυνα, έχω μιλήσει πολλές φορές, έχουμε συζητήσει με την κυρία Πρόεδρο τις ελληνικές προτάσεις. Έχουμε κάνει σημαντικά βήματα σε αυτή την κατεύθυνση. Είναι σημαντικό όταν μιλάμε για άμυνα να αναγνωρίζουμε ότι η προσέγγιση την οποία πρέπει να παίρνουμε πρέπει να είναι μια προσέγγιση 360 μοιρών και να θεμελιώσουμε μια πραγματική στρατηγική αυτονομία με πυλώνες στην αμυντική βιομηχανία και με στήριξη των νεοφυών επιχειρήσεων, οι οποίες αποδεικνύεται ότι έχουν ένα πολύ σημαντικό ρόλο να παίξουν σε αυτό το διαρκώς διαφοροποιούμενο θέατρο πολεμικών επιχειρήσεων, όπως αυτό δυστυχώς το διαπιστώνουμε κάθε μέρα στην Ουκρανία. Η Ευρώπη πρέπει να στείλει ένα μήνυμα. Πρέπει να το στείλει και σε εχθρούς και πρέπει να το στείλει και σε φίλους, ότι παίρνει την ασφάλειά της επιτέλους στα σαβορά και οφείλει να αποδεικνύει με συγκεκριμένες πράξεις αυτό ορατές σε όλους. Θέλω να θυμίσω στην κυρία Πρόεδρο ότι η Ελλάδα είναι μία από τις λίγες χώρες η οποία σήμερα παράγει σημαντικά πρωτογενή πλεονάσματα και αυτό βοηθάει ουσιαστικά στην αποκλιμάκωση του χρέους και στην εμπέδωση της έννοιας της δημοσιονομικής σταθερότητας και το πετυχαίνουμε αυτό δαπανώντας πολύ πάνω από τον ευρωπαϊκό μέσο όρο ως προς τις αμυντικές μας δαπάνες. Εμείς κάνουμε το χρέος μας για την κοινή συμμετοχή στην κοινή προσπάθεια οικοδόμησης της Ευρωπαϊκής Στρατηγικής Αυτονομίας, αλλά αυτό είναι σημαντικό να γίνει από όλες τις χώρες κράτη-μέλη, ειδικά αυτές που υπολείπονται στον τομέα αυτό. Τέλος, μιλήσαμε για το μεταναστευτικό, για την ενόψη της πλήρους εφαρμογής του νέου Συμφώνου για τη Μετανάστευση και το Άσυλο τον Ιούνιο του 2026. Για μας είναι κρίσιμο να τηρηθούν τα συμφωνηθέντα, να επιμερίζονται δίκαια οι ευθύνες μεταξύ των κρατών μελών με βάση την αρχή της αλληλεγγύης, αλλά όχι μόνο. Επανέλαβα την πάγια ελληνική θέση ότι η προστασία των εξωτερικών συνόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η καταπολέμηση των δικτύων των διακινητών αποτελούν τα θεμέλια για μια αποτελεσματική μεταναστευτική πολιτική και νομίζω ότι και οι δυο μας έχουμε παρακολουθήσει αυτή τη σταδιακή μετατόπιση της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε θέσεις οι οποίες είναι πολύ πιο κοντά σε αυτά τα οποία διαχρονικά πρέσβευε η πατρίδα μου. Δεν μπορούμε να επιτρέπουμε σε δίκτυα παρανόμων να ελέγχουν ποιος εισέρχεται στο ελληνικό και στο ευρωπαϊκό έδαφος. Και σε όλα αυτά τα ζητήματα, εμείς θεωρούμε το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο έναν σύμμαχο. Άλλωστε και η πρόεδρος Μετσόλα γνωρίζει καλά πως η Ήπειρός μας ισχυροποιείται περισσότερο όταν οι θεσμοί και τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης συμπορεύονται στον ίδιο δρόμο της συνεργασίας και των κοινών λύσεων. Κλείνω λοιπόν με την διαπίστωση ότι και στη σημερινή μας συνάντηση διαπιστώθηκε
ο κοινός τόπος και ο κοινός βηματισμός τον οποίο αντιλαμβανόμαστε, αλλά νομίζω και το κοινό μας άγχος να προχωρήσουμε πιο γρήγορα και πιο τολμηρά στις αποφάσεις που πρέπει να πάρουμε, αποφάσεις που ήδη έχουν συμφωνηθεί και οι οποίες πρέπει να υλοποιηθούν για το καλό όλων των Ευρωπαίων πολιτών. Dear Roberta, welcome again once more to Athens. Thank you very much. Good afternoon. It's really great to be back here in beautiful Athens. Thank you, Prime Minister Mitsotakis, dear Kyriakos, for the warm welcome and the insightful discussion. We meet at a time, as you've just said, when it is more important than ever that we stand together and we stand stronger as a union. And here Greece has proven to be the most reliable partner. Let me start by saying that Greece's bounce back has been fantastic, fiscally, economically, and beyond. You set the tone. Unemployment has fallen from over 27% to below 10%, the lowest in more than a decade. Jobs are returning, investment is huge, growth is picking up. Since 2021, and we don't say this enough, Greece's economy has grown faster than the euro area average, with forecasts suggesting 2.5% growth each year. And here I have to commend Prime Minister Mitsotakis. You have led, dear Kyriakos, Greece's comeback, and now Greece is driving Europe forward. Just this week, the Commission released 2.1 billion euros in funds for Greece to keep building. And this is what I especially appreciate about you, dear Prime Minister, is that even we as a parliament, when we ask sometimes difficult questions, you always answer with candor and straightforwardness that allows this country to lead the conversation. Today we also spoke, as you've heard, about Ukraine. We are hopeful and we are determined to help end this war. Discussions on a possible peace plan are ongoing and we have taken important steps forward. The European Parliament has always been clear that any peace agreement must be lasting and just, and with Ukraine at the negotiating table. It must be completely based on the principle that nothing about Ukraine without Ukraine. And here, let me also thank the Prime Minister for Greece's continued support for Ukraine. Your provision of US LNG gas not only offers an important lifeline to Ukrainians facing a harsh winter, but it also reinforces our transatlantic partnership that you yourself has been at the very forefront of pushing. Last word on migration. Greece has carried over the years a disproportionate share of Europe's migration strain. And now, as states are starting to be formally recognized as being under migratory pressure, there will be the possibility for the much-needed relief through the new solidarity pool, which is currently being worked through. At the same time, we must make sure that our historic migration and asylum pact is now quickly implemented across all member states. And this is something that is at the top of our priorities in the European Parliament. We're working hard to deliver quickly on the 3 outstanding files, to speed up asylum procedures and increase returns. And here, your experience and expertise must continue to guide our approach forward. And in this regard, I'm very grateful to the hard work of all of Greece's MEPs that they do as members of the European Parliament every day. We have our work cut out for us. Challenges keep increasing, but I have no doubt that together we will meet this moment. Thank you. Ευχαριστούμε. Θα δεχθούμε 2 ερωτήσεις, μία για τον Πρωθυπουργό και μία για την Πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Κυρία Γεωργία Σκιτζή από την ΕΡΤ. Αν μου επιτρέπετε, στην κυρία Πρόεδρο, ήθελα να απευθύνω την ερώτησή μου. Κυρία Πρόεδρε, πριν από λίγες ημέρες, η επικεφαλής της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, η κυρία Κριστίν Λαγκάρντ, προειδοποίησε πως το μοντέλο ανάπτυξης, στο οποίο και έχει βασιστεί η ευημερία της Ευρώπης, είναι αυτό το μοντέλο σταδιακά, όπως είπε η κυρία Λαγκάρντ, εξαφανίζεται. Τόνισε παράλληλα πως σύμφωνα με τη μελέτη της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, οι ατέλειες στην ενιαία αγορά ισοδυναμούν με εσωτερικούς δασμούς ύψους 100% για τις υπηρεσίες, αλλά και 65% για τα αγαθά. Το ερώτημά μου, πώς μπορούν οι ευρωπαϊκοί θεσμοί να ανταποκριθούν σε αυτή τη μεγάλη πρόκληση, κυρία Μέτσολα, και μάλιστα
με μεγάλη ταχύτητα, όπως και απαιτείται, εν μέσω ενός διεθνούς περιβάλλοντος, όπου οι προκλήσεις, όπως ακούσαμε και από εσάς, αυξάνονται, τι πρέπει να γίνει. Ευχαριστώ. Thank you very much for this question. And what President Lagarde said has been echoed in our capitals across the European Union, where alarm bells have been ringing for a long time, but they seem to be compounded in a situation where we're facing multiple crises at the same time. Now, competitiveness remains key. And what do we mean by competitiveness? How do we continue to grow our economies, keeping them on track, making sure that the path is long and can continue to be built upon, that bubbles do not burst, that we recognize that we need to continue to invest in our health, in education, in transport, but also in security, while at the same time keeping our citizens close to us. The answer that we need to give is that citizens can count on us, that we are taking decisions, sometimes very difficult ones, that need to be explained in order for our countries, especially in other parts of the European Union, to bounce back. That is why we are embarking on a simplification drive at the European level. We have heard our citizens telling us very loudly and very clearly that some of our regulation is overburdening them. That is why we would like to look at what we've done and see, have we gone too far? Have we gone too fast? Have we not gone fast enough? Are our climate ambitions still at the very center of our economic growth? All of this will come together in the decisions that we need to take in the next months and years. But make no mistake, if in 2026 we do not turn this around in the whole of the European Union, then we will face a very, very difficult 2027. And that is why our negotiations on trade deals, the way we complete the internal market, savings and investments union, capital markets union, all of this will contribute to making us once again on a path to growth. Επόμενη ερώτηση, κύριος Σπύρος Μουρελάτος από το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων και το Flash.gr. Καλησπέρα σας, κύριε Πρόεδρε. Mr. President, good to have you here in Athens. Το ερώτημα απευθύνεται στον Έλληνα Πρωθυπουργό. Σας άκουσα νωρίτερα να μιλάτε για την μείωση της ευρωπαϊκής ανταγωνιστικότητας και θέλω να ρωτήσω ποια πρέπει να είναι, κατά τη γνώμη σας, η κοινή ευρωπαϊκή στρατηγική προκειμένου η Ευρωπαϊκή Ένωση, βραχυπρόθεσμα ή μεσοπρόθεσμα, να ανακτήσει το συγκεκριμένο πλεονέκτημα. Και επιπλέον, για να κάνω και μια προβολή στα της Ελλάδος, ποιες είναι, κατά τη γνώμη σας, οι εθνικές προτεραιότητες που πρέπει να εντάξετε εσείς σε αυτή τη συζήτηση. Ευχαριστώ πολύ. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να κάνουμε πολλά περισσότερα από το να ξαναδιαβάσουμε την έκθεση Draghi για να αντιληφθούμε το μέγεθος του προβλήματος, αυτήν την, θα έλεγα, σταδιακή και μερικές φορές όχι και τόσο εμφανή από έτος σε έτος μείωση της ανταγωνιστικότητας της ευρωπαϊκής οικονομίας και φυσικά να ξαναδιαβάσουμε τις συστάσεις και τις προτάσεις για το πώς αυτή η πορεία μπορεί να αντιστραφεί. Για μένα οι προτεραιότητες είναι πολύ σαφείς. Χρειαζόμαστε, όπως είπε και η κυρία Πρόεδρος, απλοποίηση στο κανονιστικό πλαίσιο. Αυτό, υπό κανονικές συνθήκες, θα έπρεπε να είναι η πιο εύκολη άσκηση την οποία καλούμαστε να λύσουμε, διότι δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι έχουμε επιβάλει στις ευρωπαϊκές επιχειρήσεις γραφειοκρατικά βάρη, τα οποία ειδικά για τις μικρότερες επιχειρήσεις μας είναι εξαιρετικά επαχθή. Και ξέρω ότι η κυρία Πρόεδρος δουλεύει πολύ συστηματικά για να βρεθούν οι κατάλληλες πλειοψηφίες, ώστε οι σχετικές νομοθεσίες να περάσουν από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο το συντομότερο δυνατόν. Ταυτόχρονα πρέπει να αντιμετωπίσουμε το ζήτημα του υψηλού κόστους της ενέργειας. Άμα δούμε τις τιμές ενέργειας τα τελευταία 5 χρόνια, έχουν σχεδόν διπλασιαστεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πράγμα το οποίο μας καθιστά, ειδικά τη βιομηχανία μας, και το κόστος παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας ταυτόχρονα μας καθιστούν μη ανταγωνιστικούς. Ενιαία ευρωπαϊκή αγορά ενέργειας, περισσότερες διασυνδέσεις, έλεγχος της αγοράς από έναν Ευρωπαίο ρυθμιστή. Αυτές είναι απαραίτητες προτεραιότητες σε συνδυασμό με την αύξηση της διείσδυσης των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, που παρέχουν σήμερα πιο φτηνή ενέργεια από ό,τι στο παρελθόν. Αυτές είναι προτεραιότητες και πρωτοβουλίες οι οποίες πρέπει οπωσδήποτε να υλοποιηθούν.
ενιαία αγορά κεφαλαίου και επενδύσεων. Χρειαζόμαστε κλίμακα ως προς τις κεφαλαιακές επενδύσεις, προκειμένου οι ευρωπαϊκές επιχειρήσεις να μπορούν να χρηματοδοτούνται στην Ευρώπη. Το 28ο πλαίσιο. Συζητώ συχνά με νέες νεοφυείς επιχειρήσεις, οι οποίες μου λένε ότι μπορούμε να δουλέψουμε στην Ελλάδα, αλλά αν θέλουμε να πάμε να δουλέψουμε στη Μάλτα ή σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, αντιμετωπίζουμε πολλά γραφειοκρατικά προβλήματα. Η δημιουργία δηλαδή μιας πραγματικά ενιαίας αγοράς. Και βέβαια, η κορονίδα όλων αυτών, το νέο πολυετές δημοσιονομικό πλαίσιο, το οποίο πρέπει να αντιμετωπίζει όλες αυτές τις προκλήσεις με έναν τρόπο συνεκτικό και να μπορέσουμε να βρούμε τις απαραίτητες πλειοψηφίες και ομοφωνίες προκειμένου αυτό να γίνει πράξη. Η Ελλάδα καταφέρνει σήμερα σε αυτό το περιβάλλον να αναπτύσσεται με ρυθμούς πολύ υψηλότερους του ευρωπαϊκού μέσου όρου και να αναπτύσσεται με αυτούς τους ρυθμούς έχοντας ένα διαφορετικό μοντέλο ανάπτυξης, το οποίο στηρίζεται λιγότερο στην κατανάλωση και στα δανεικά και περισσότερο στις επενδύσεις και στην εξωστρέφεια. Αλλά γνωρίζουμε και εμείς ότι για να μπορέσουμε να διατηρήσουμε αυτή την ανάπτυξη πρέπει να κάνουμε βαθιές διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις, πρέπει να βελτιώσουμε την παραγωγικότητα της ελληνικής οικονομίας και πρέπει διαρκώς αυτό το αναπτυξιακό προβάδισμα το οποίο έχουμε ως προς τους ρυθμούς ανάπτυξης να μπορούμε να το διατηρούμε για να συγκλίνουμε με την Ευρώπη. Αυτός είναι ο στόχος μας, αλλά προφανώς και να κλείσω με αυτό, δεν μπορεί η ελληνική οικονομία να ευημερεί αν η ευρωπαϊκή οικονομία αντιμετωπίζει δομικά προβλήματα. Είμαστε μια μικρή, εξωστρεφτής, ανοιχτή χώρα. Στηριζόμαστε στο να πηγαίνει και η Ευρώπη καλά. Για να πάμε και εμείς να εξακολουθούμε να πηγαίνουμε καλά, πρέπει και η Ευρώπη να πηγαίνει καλά και αυτή η πρόκληση εξακολουθεί σήμερα να βρίσκεται μπροστά μας.